Καλημέρα, καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι η Αγάπη και σήμερα θα μιλήσουμε για τα βιβλία που διάβασα μέσα στον Απρίλιο και στον Μάιο. Ο Απρίλιος ήταν ένας καλός αναγνωστικά μήνας στο no-go των βιβλίων, ας το πούμε, που διάβασα, ωστόσο ποιοτικά. Αλλά ο Μάιος, παιδιά, με έπιασε στο πολύ extreme dark romance era μου, οπότε έχω διαβάσει αρκετά διαμαντάκια και έχω κάνει και αρκετά rereads, αλλά θα τα πούμε στη συνέχεια αυτά. Εννοείται θα χαρώ να μάθω και στα σχόλια την δική σας αναγνωστική πρόοδο, τι διαβάσατε αυτή την περίοδο, αν ξεχωρίσατε κάποιο είδος παραπάνω και διαβάζετε πολύ συχνά τώρα. Και χωρίς πολλά, πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο βιβλίο λοιπόν που διάβασα μέσα στον Απρίλιο και ήταν η μεγαλύτερη αποτυχία ever είναι το Game On της Ναβέσα Άλεν, το οποίο με έκανε μετά από 5 χρόνια σχεδόν να βάλω μονόστερο σε βιβλίο. Ουσιαστικά έχει να κάνει με τον Tyler, τον οποίο τον έχουμε γνωρίσει στο πρώτο βιβλίο της σειράς, το αγαπημένο μας. Ο Tyler λοιπόν είναι ο πρώην της Ally, της πρωταγωνίστριας του Lights Out, και πλέον έχουμε το δικό του love story, το οποίο δεν περίμενα καν ότι θα έγραφε κάτι τέτοιο η συγγραφέας, διότι φαίνονταν πάρα πολύ επιφανειακός ο Tyler. Στο βιβλίο του πλέον λοιπόν θέλει να πάρει εκδίκηση από μια μεγάλη οικογένεια που ουσιαστικά κατέστρεψε τη δική του οικογένεια, και πώς θα το κάνει αυτό? Με το να πλησιάσει την κόρη του Μεγιστάνα που κυνηγάει, η οποία όμως δεν έχει καμία σχέση με αυτή τη ζωή, αντιπαθεί τους γονείς της, αντιπαθεί αυτή τη ζωή, οπότε έχει ανοίξει ένα δικό της τατουατζίδικο και κάνει τη ζωάρα της. Έλα μου όμως που πέφτει στον δρόμο ο Tyler. Το βιβλίο αυτό θα το περίγραφε κανείς ως ένα χάλι. Ήταν ένα χάλι. Δεν ήξερες πού τελειώνει το ένα plot hole και πού ξεκινάει το άλλο. Οι χαρακτήρες δεν είχαν καμία σύνδεση, κανένα είδος ρομαντισμού στο κοκαλό τους. Δεν κατάλαβα καν πώς ερωτεύτηκαν, δεν κατάλαβα καν ότι είναι ιστορία αγάπης συγκεκριμένη. Η αρχή του βιβλίου το έστεινε πολύ ωραία, μετά πέσαμε. Το επόμενο βιβλίο είναι άλλη μια απογοήτευση, ευτυχώς όχι τόσο μεγάλη όσο το Game On, αλλά περίμενα ότι μια αγαπημένη μου συγγραφέας όπως η Tessa Bailey θα μπορούσε να γεμίσει το κενό στην καρδιά μου που άφησε το Game On, που δεν έγινε αυτό. Το Catch Her If You Can λοιπόν είναι μια νέα κυκλοφορία της συγγραφέας, η οποία είναι στο sports romance τομέα, και έχουμε νομίζω μπεϊσμπολίστα. Γνωρίζετε με την πρωταγωνίστρια αρκετά χρόνια, έχουν μεγαλώσει μαζί και ουσιαστικά είναι friends to lovers, αλλά αυτός είναι ταυτόχρονα λίγο απαγορευμένος έρωτας, ας το πούμε, γιατί συμβαίνουν κάποια πράγματα και στη ζωή της πρωταγωνίστριας που λίγο της το απαγορεύουν να κάνει σχέση, ειδικά τώρα με έναν τόσο μεγάλο και τρανό παίκτη. Πάλι κουβά, θα το έλεγα. Ήτανε τόσο flat, που πιο flat πέθανες, ρε φίλε, δεν ξέρω. Δηλαδή δεν το έσωζε ούτε το boy obsessed trope που υπήρχε. Αυτό που μου το χάλασε νομίζω όμως είναι το γεγονός ότι ήταν τόσο insta love. Δηλαδή ποιος ο λόγος να ερωτεύονται από τα πρώτα κεφάλαια, δηλαδή μετά τι θα μας δώσει αυτό το βιβλίο? Δεν είναι να πεις ένα βιβλίο φαντασίας που τουλάχιστον έχουμε να δούμε πράγματα στην κοσμοπλασία ή οτιδήποτε. Αν και το Insta Love δεν το προτιμώ σε κανένα βιβλίο, ever, αλλά τέλος πάντων, εδώ τι να μας δώσει, ρε φίλε, σε ένα contemporary romance, το οποίο είναι έτσι και λίγο silly. Απλά δεν καθόλου. Το επόμενο βιβλίο πάλι είναι από μια συγγραφέα που αγαπώ πάρα πολύ και με απογοήτευσε όχι τόσο, αλλά λίγο λιγότερο. Είναι το Pieces of the Night της Jennifer Hartman. Έχει να κάνει με μια κοπέλα και ένα αγόρι που γνωρίζονται υπό πολύ περίεργες συνθήκες. Το αγόρι κλέβει το αυτοκίνητο του αδελφού της όταν εκείνη είναι μέσα στο αυτοκίνητο. Είναι πυροβολημένος εντωμεταξύ ο τύπος, κυριολεκτικά πυροβολημένος στον νόμο, οπότε συνδέονται κάπως εκείνη τη βραδιά αυτοί οι δύο μέσω των εμπειριών τους και μέσω της μουσικής, και ξεκινάει ουσιαστικά η ιστορία αγάπης τους ανά πολλά χρόνια. Ενώ η ιστορία είχε ένα ενδιαφέρον, μου θύμισε πάρα πολύ το The Words της Ashley J, το οποίο σας έχω πει ότι το αγαπώ και το είχα διαβάσει κιόλας πρόσφατα πριν πιάσω το συγκεκριμένο βιβλίο. Αυτό που με πείραξε είναι το γεγονός ότι, όπως σας είπα, επειδή έχουμε μια μεγάλη, ανοίγεται πάρα πολύ χρονικά η συγγραφέα σε αυτό το βιβλίο, δεν ένιωθα ότι μπορούσα να σταθώ με τους χαρακτήρες, δηλαδή σε ένα κεφάλαιο άλλαζαν πάρα πολλά χρόνια. Δεν στεκόμασταν καθόλου στους ίδιους τους χαρακτήρες. Ήταν λες και διάβαζα μια περίληψη της ιστορίας τους, ας το πούμε. Οπότε με είχε βγάλει τελείως από το
το vibe της ιστορίας. Το επόμενο είναι το Μαέστρο, συνεχίζουμε στην μουσική, έτσι, στο μουσικό vibe, στο music romance. Το συγκεκριμένο βιβλίο λοιπόν είναι για δύο παιδιά, τα οποία πάλι έχουμε έτσι μια μεγάλη πάροδος του χρόνου, στην οποία κάνουμε focus μέσα στο βιβλίο, και τα γνωρίζουμε αυτά τα δύο παιδιά από όταν είναι μικροί και λόγω της αγάπης τους για το τσέλο, ξεκινάει η ιστορία αγάπης τους ανά τα χρόνια. Φανταστείτε, τώρα ακολουθούμε αυτούς τους ήρωες 30 χρόνια. Βαρέθηκα. Με μία λέξη, βαρέθηκα. Δεν γίνεται δύο άνθρωποι να μην μπορούν μέσα σε 30 χρόνια που γνωρίζουν ένας τον άλλον να συνάψουν μία σχέση. Δεν μπορείς να με πείσεις ότι δεν μπορούν δύο άνθρωποι να ξεπεράσουν τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν 30 χρόνια, και δεν είναι και wow δυσκολίες, έτσι μην νομίζετε ότι ξέρω εγώ μένει ο ένας στον δρόμο ή ο άλλος. Είναι τύπου πολύ basic πράγματα. Μία γίνεται κάτι σε αυτήν, μία γίνεται κάτι σε αυτόν, περνάνε 3 χρόνια. Μία γίνεται κάτι στον άλλον, περνάνε άλλα 5 χρόνια. It was just a bunch of nothing. Θα μπορούσαν να είχαν όλα επιληθεί αν υπήρχε διάλογος. 30 χρόνια ξέρετε ένας τον άλλον. Δεν γίνεται ρε φίλε να μην μπορείτε να συνοηθείτε. Το επόμενο βιβλίο είναι το The Best Worst Thing, το οποίο μου άρεσε αρκετά. Ήταν ένα πολύ ωραίο βιβλιαράκι. Ουσιαστικά η συγκεκριμένη ιστορία έχει να κάνει με ένα ζευγάρι που προσπαθούν εδώ και κάποια χρόνια να συλλάβουν παιδί. Δεν τα καταφέρνουν και βάζουν παρένθετη μητέρα και συνεχίζουν τις προσπάθειες ουσιαστικά. Κάποια στιγμή η πρωταγωνίστριά μας μαθαίνει ότι ο άντρας της την απατάει, οπότε αποφασίζει να φύγει και να πάρει διαζύγιο. Έλα μου όμως που τότε είναι που της σκάει και η παρένθετη μητέρα τους λέει ότι ήμουν έγκυος. Προφανώς είναι miracle child, θέλανε πάρα πολύ ένα παιδί και ειδικά εκείνη επειδή έχει περάσει πάρα πολύ δύσκολα μετά από τόσες προσπάθειες αποτυχημένες, δεν θα τη σταματούσε ένας άντρας, a cheater, οπότε εννοείται πως θα προχωρούσε με το να δώσει τη συγκατάθεσή της να γεννηθεί αυτό το παιδί. Ταυτόχρονα βλέπουμε όμως και τη ζωή της πώς αναπτύσσεται μετά από αυτό το διαζύγιο, πώς είναι μια γυναίκα η οποία ήταν τόσα χρόνια με έναν άνθρωπο, πώς αντιμετωπίζει το να είναι single πλέον στα late 30s της. Παράλληλα γίνεται και μητέρα, είναι στην προετοιμασία να γίνει μητέρα και παράλληλα υπάρχει και ένας έρωτας ο οποίος αναπτύσσεται. Γιατί ήταν ένα όμορφο βιβλίο, ήταν έτσι ένα βιβλίο το οποίο μπορεί να σου μάθει πάρα πολλά πράγματα. Ήταν πολύ ωραίο βιβλίο και νομίζω το βάλα 3,5 με 4. Ναι, κάτι τέτοιο. Το επόμενο βιβλίο είναι από τα αγαπημένα μου. Είναι το My Dreadful Darling της αγαπημένης μου H.D. Carlton. Το συγκεκριμένο είναι έτσι λίγο, είναι dark romance όπως μας έχει συνηθίσει η H.D. Carlton, αλλά έχει και το μυστήριο μέσα. Έχουμε να κάνουμε με την πρωταγωνίστριά μας, την Reverie, η οποία ο πατέρας της ήταν serial. Αυτή λοιπόν προσπαθεί πλέον να αλλάξει τη ζωή της, μιας που ο πατέρας φυλακίστηκε λόγω εκείνης, αυτή έδωσε τη χαριστική βόλη ας το πούμε, και πλέον προσπαθεί να σπουδάσει, να αφήσει τα πάντα πίσω της, έχει αλλάξει όνομα, έχει αλλάξει ταυτότητα, αλλά αυτό που την κυνηγά από το παρελθόν της είναι ο γιος ενός από τα θύματα του πατέρα της, ο οποίος πιστεύει ότι και εκείνη αφουγκράζεται ουσιαστικά την λογική του πατέρα της και ότι ακόμη τον νοιάζεται και τον αγαπάει και τον υποστηρίζει, οπότε την ακολουθεί και προσπαθεί ουσιαστικά να την κάνει να πληρώσει για ό,τι έπαθε η μητέρα του. Αλλά they fell in love. Το συγκεκριμένο βιβλίο το λάτρεψα, το ρούφηξα στην κυριολεξία και ήταν τύπου 500 σελίδες και έχει και συνέχεια, είναι διλογία, το οποίο μας το έχει υποσχεθεί η συγγραφέας τώρα τον Ιούνιο ή τον Μάιο. Δεν θυμάμαι τέλος πάντων, αλλά θα μας το δώσει τον Αύγουστο, δεν πειράζει. Τουλάχιστον να βγει καλό βιβλίο, αυτό θέλουμε. Και ήταν τόσο όσο ρομάντσο, τόσο όσο μυστήριο. Η καρδιά μου πραγματικά, από την ένταση πολλές φορές, ένιωθα την καρδιά μου να πεταρίζει, δεν ξέρω. Ήταν εξαιρετικό, η γραφή της, εντάξει, συγκλονιστική, ασυναγώνιστη. Ειδικά μου αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος με τον οποίο εκφράζονται οι πρωταγωνιστές
ως προς την αγάπη και ως προς την έτσι, αιμονή που έχουν με το love interest τους. Χρησιμοποιεί πολύ ωραία λόγια και πολύ ωραίες αλληγορίες συγγραφέας, κάτι το οποίο το λατρεύω. Οπότε ναι, ανυπομονώ για το δεύτερο βιβλίο. Και το επόμενο είναι το King of Gluttony, το οποίο είναι η νέα κυκλοφορία της σειράς των βασιλιάδων της Anna Huang. Το συγκεκριμένο έχει να κάνει με τον Σεμπάστιαν και την Μάγια, αν θυμάμαι καλά. Και είναι ένα έτσι enemies to lovers, kind of. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν από τα αγαπημένα μου βιβλία των βασιλιάδων, να σας πω την αλήθεια. Νομίζω ότι δεν μας έδωσε σχεδόν τίποτα. Ούτε οι πρωταγωνιστές, δηλαδή ήταν αρκετά forgettable. Δηλαδή και τώρα που προσπαθώ να ανακαλέσω πράγματα να σας πω για το βιβλίο, θυμάμαι μόνο μια συγκεκριμένη σκηνή και αυτή είναι μια spicy σκηνή. Nothing else. Εντάξει, κοιτάξτε, άμα είναι η πρώτη σας επαφή με τη συγγραφέα, δεν νομίζω να περιμένετε πολλά. Διαβάζετε ευχάριστα το βιβλίο, απλά μας έχει δώσει τόσο πολύ iconic βιβλία συγκεκριμένη συγγραφέα που πάντα περιμένεις με το καινούργιο του βιβλίο να είναι ακόμη μια επιτυχία, μια ακόμη προσδοκία, ένα ακόμη, ξέρεις, οι προσδοκίες ανεβαίνουν. So, yeah, the stakes are high. Δεν ήταν από τα αγαπημένα μου των βασιλιάδων, νομίζω ότι το λιγότερο αγαπημένο μου. Τελικά κάποιος κατάφερε να πάει πιο κάτω από τον Dante και τη Vivian, and I said what I said. Το επόμενο βιβλίο είναι της K.M. Moronova, είναι μια νέα κυκλοφορία της και είναι το Bulletproof. Το συγκεκριμένο είναι ένα small town romance, θα λέγει κανείς, αλλά σε ένα dark romance setup, γιατί έχουμε τον πρωταγωνιστή μας, ο οποίος ανήκει στις Dark Forces, είναι ένα universe το οποίο έχει δημιουργήσει συγγραφέας και όλα τα βιβλία ουσιαστικά έχουν να κάνουν με moral grey χαρακτήρες οι οποίοι ανήκουν σε μία οργάνωση με το όνομα Dark Forces. Είναι ο στρατός, αλλά ο παράνομος στρατός, φανταστείτε. Και έχουμε λοιπόν έναν πρωταγωνιστή τώρα, ο οποίος πάει να λύσει τέλος πάντων ένα μυστήριο, ας το πούμε, και να βρει κάποιον συγκεκριμένο σε αυτή την πόλη, ο οποίος όμως κάποιος συνδέεται με την πρωταγωνίστριά μας, η οποία όμως δεν έχει ιδέα από αυτόν τον κόσμο, δεν έχει ιδέα, period. Να σας πω την αλήθεια, ήταν ένα βιβλίο που περίμενα αρκετά, γιατί η προηγούμενη της διλογία που σας είχα αναφέρει σε ένα προηγούμενο wrap-up μου άρεσε αρκετά. Και επειδή είναι στον ίδιο έτσι κόσμο, θεωρούσα ότι θα μου αρέσει και αυτό. Ήταν λίγο αλλιώτικο από τα άλλα της βιβλία, δηλαδή δεν ήμασταν στον κόσμο αυτόν, τον οποίο έχουν μεγαλώσει και έχουν μάθει οι πρωταγωνιστές αυτοί, ήμασταν σε μια μικρή κομμόπολη, ήταν άλλο το setup, αλλά δεν μου κέντρισε πολύ το ενδιαφέρον, νομίζω του βάλα και 3, ήταν ένα ok βιβλίο. Το επόμενο βιβλίο είναι από τα αγαπημένα μου πλέον βιβλία, νομίζω το έχω βάλει και στα αγαπημένα μου της χρονιάς. Είναι το The Risk της Elle Kennedy. Μιας που τον Μάιο έβγαινε τώρα η τηλεοπτική σειρά Off Campus, είπα να διαβάσω όσα βιβλία του Off Campus Universe δεν έχω διαβάσει, ή τουλάχιστον ξέρεις όσο ήμουν στο mood, τέλος πάντων για hockey romance. Και διάβασα το The Risk, το οποίο έχει να κάνει με τον Jake και την Brenna, που είναι από τους πρωταγωνιστές που όλο το fandom λέει τα καλύτερα, όλο το fandom λατρεύει και προσκυνάει το όνομα του Jake Connelly. Και πλέον είμαι μία από εσάς, παιδιά. Αυτό έχω να σας πω μόνο. Το συγκεκριμένο έχει να κάνει με τον Jake, ο οποίος είναι μαθητής και παίκτης hockey του Harvard. Καμία σχέση με τον Briar U. Οπότε καταλαβαίνετε όμως ότι επειδή είναι στο Harvard, έχουν μία μικρή έτσι, ένα beef με τους hockey players του Briar U. Και η Brenna είναι η κόρη του προπονητή του Briar U. Οπότε καταλαβαίνετε ότι από εκεί φαίνεται το απογορευμένο, ας το πούμε. Ωστόσο, υπάρχει μία έτσι εξ αρχής, από όταν γνωρίστηκαν αυτοί οι δύο, υπάρχει μία έλξη μεταξύ τους και είναι τόσο hot και οι δύο. Δηλαδή, έβγαζαν ο ένας στον άλλον ένα sexiness. Like, κάθε φορά που ήταν αυτοί οι δύο μαζί, από την αρχή, πέταγαν βεγγαλικά. Νιώθω ότι ήμουνα μαζί τους εκείνη την ώρα και ένιωθα τόσο hot. Like, I was like... Δεν έχω τίποτα κακό να σχολιάσω. Εξαιρετικό. 10 of 10. Μετά, αφού ήμασταν έτσι στο mood του Briar U, πήγα στο The Play. Hunter, λοιπόν, είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος μου θύμισε πάρα πολύ τον Dean, τουλάχιστον στα δύο προηγούμενα βιβλία της σειράς Briar U, γιατί ήταν πολύ fuckboy και επειδή έγινε πλέον ο ίδιος
αρχηγός της ομάδας, είπε ότι ξέρετε τι, τέλος τα ποτά, τέλος οι γυναίκες, τέλος τα απαρνούμε μέχρι να μπούμε λίγο σε μια έτσι σωστή ροή, γιατί έχουμε ξεφύγει λίγο, ειδικά εγώ. Ήτανε cute η ιστορία, θα έλεγε κανείς ότι είναι friends to lovers, γιατί ξεκινάνε ως φίλοι, μιας που ναι μεν υπάρχει έλξη μεταξύ τους, αλλά δεν, λόγω του ότι ο Hunter έχει βάλει αυτό το στοίχημα με τον εαυτό του, δεν το προχωράνε. Οπότε είναι και λίγο slow burn. Βέβαια, αυτό θα σας πω, με πήραξε λίγο το γεγονός ότι δεν μου έβγαζαν αυτά τα vibes αυτοί οι χαρακτήρες, ειδικά ο Hunter που τον ξέραμε από τα προηγούμενα βιβλία. Και νομίζω δεν ήταν η σωστή πλοκή, τα σωστά tropes να χρησιμοποιήσει συγγραφέας για αυτόν τον χαρακτήρα. Μετά λοιπόν μπήκα στο Dark Romance era μου και συγκεκριμένα με τη Lola King, γιατί λέω ξέρεις τι, είμαι σε μια φάση που θέλω να διαβάσω moral Greek χαρακτήρες, οι οποίοι όμως είναι τύπου obsessed με το τέρι τους. Διάβασα ένα από τα βιβλία που δεν είχα διαβάσει τα δικά της, που λέγεται Loving the Liar. Το συγκεκριμένο έχει να κάνει με την κολλητή της Alex από το συγκεκριμένο βιβλίο, της Ella, η οποία έχει ένα παρελθόν τέλος πάντων με το πρώην αγόρι της, τον Chris. Την πλήγωσε αρκετά, βέβαια είχαν μια κρυφή σχέση μεταξύ τους, γιατί ο Chris είναι ο κολλητός του αδελφού της και η Ella αναγκάζεται για να πληρώσει τα σπασμένα της οικογένειάς της, να μπει και να γίνει μέλος μιας μυστικής οργάνωσης, που ουσιαστικά σε αυτή τη μυστική οργάνωση οι γυναίκες τους φέρονται πάρα πολύ άσχημα τέλος πάντων. Αλλά σε αυτόν τον κόσμο είναι επίσης μπλεγμένος ο Chris, είναι μέρος της οργάνωσης, οπότε ενώ τον έχουν υποσχεθεί σε άλλοι, ο Chris είναι ακόμη obsessed με την Ella και προσπαθεί να κάνει τα πάντα για να την κάνει δική του και να την πάρει από αυτόν τον κόσμο, να τη σώσει ουσιαστικά. Ήταν ωραίο βιβλιαράκι, νομίζω ο Chris είναι ο ορισμός του boy obsessed. Είχε κάποια ακραία quotes μέσα, ακραία. Ήτανε φανταστικό, το έβαλα 4 στα 5 αστέρια. Πολύ πολύ καλό. Μετά διάβασα άλλο ένα βιβλίο του συγγραφέως, το οποίο είναι το τρίτο μέρος της σειράς North Shore. Το δεύτερο είναι αυτό, το τρίτο είναι το Delightful Scenes, το οποίο το φοβόμουν να σας πω την αλήθεια, γιατί είναι reverse harem και εγώ δεν τα πάω πολύ καλά με αυτά. Γενικά δεν είμαι της μοιρασιάς. Έχουμε λοιπόν την Jade, η οποία έχει φύγει εδώ και 2 χρόνια μακριά από το gang της, διότι την κυνηγάγανε για κάτι που έκανε πριν 2 χρόνια. Συνήθιζε να είναι εμπλεγμένη με 2 αδέρφια, το πούμε. Με τον έναν αδερφό ήταν από όταν ήταν έφηβ μαζί, αλλά αυτός την παράτησε και αυτή ως αντίπεινα πήγε με τον αδερφό του. Έλα μου όμως που και οι 2 αδερφοί τελικά τις είχαν κράσει και συνεχίζουν να τη θέλουν πάρα πολύ, οπότε αυτοί ήταν που την βρήκανε και τη φέρανε πίσω στα λιμέρια τους και επειδή έπρεπε να πληρώσει η συγκεκριμένη τύπισσα, η επικεφαλής του γκάνγκ λέει ότι ξέρεις τι, θα μείνεις να σε φυλάνε τα 2 αδέρφια αυτά, γιατί είναι το δεξί μου χέρι και οι 2 και θα κάνεις κάποια πραγματάκια για μένα, όσο είσαι εδώ τέλος πάντων, μέχρι να εκπληρώσεις το χρέος σου. Έλα μου όμως που αρχίζει έτσι ένα ερωτικό τρίγωνο μεταξύ τους, που δεν είναι τρίγωνο, γιατί αυτή δεν αποφασίζει με ποιον θα είναι, με έναν από αυτούς τους 2. Είναι και με τους 2. Κάπου εδώ να πω ότι δεν είναι αδέρφια εξαίματος, είναι τεροθαλής αδέρφια. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο βοηθάει αυτό, απλά εντάξει δεν είναι οικογένεια. Καταλαβαίνετε με ποια έννοια το λέω. Ήτανε πάρα πολύ φαν, ήτανε ακριβώς αυτό που μας υπόσχεται η Lola King σε όλα τα βιβλία, ένταση, μας φτάνει στα άκρα, το ρομάντζο και η ίδια υπόθεση, αλλά εντάξει, έχει κάποια extreme πράγματα, τα οποία καλό θα ήταν να διαβάσετε τα trigger warnings στην αρχή, σε όλα τα dark romance, αλλά κυρίως με τη Lola King, έχει πολύ extreme πράγματα. That's all, I'm just gonna leave it there. Αυτά ήταν λοιπόν τα βιβλία που διάβασα μέσα στους 2 αυτούς μήνες. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι, νομίζω ότι μιλάω αιώνες. Ένα like και ένα subscribe εννοείται θα τα εκτιμούσα φάνταστα και θα το πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!